Ίσως ήταν κατακόμη η εκκλησία, γιατί τη βρήκαμε σκεπασμένη κόμμα. Ένα ζουμπάνος ήταν πάνω με τα πρόβατα και την έψε φλογέρα και άκουσε έναν θόρυβο. Δίκταν χτύπησε στην πέτρα, ναι. Και είδε και το καντιλάκι της Παναγίας αναμένο. Και... όχι, δεν ξέρω. Έτσι λέγεται. Και μετά η ειδοποίηση του χωριού και έραν και σκάψαν και βρήκαν την εκκλησία. Και η ανάμνηση του βοσκού τότε του κάνανε εκεί. Δίπλα την Παναγία με τα πρόβατα. Για ενθύμιο. Βλέπεις, δεν είναι Άγιος, δεν έχει στεφάνιο ο Ζουμπάνος. Ναι, ήταν απλός άνθρωπος. Με τη φλογέρα, Με τη φλογέρα, ναι. Την έπεισε φλογέρα. Έχει τη φλογέρα. Είναι η μοναδική εκκλησία, ίσως και στα Τρίκαλα, στη Θεσσαλία όλη, μπορεί και στην Ελλάδα. Είναι το 1004. Το 1004. Έχει 3 αγιογραφίες. Εδώ αυτή είναι η τρίτη αγιογραφία. Εδώ. Και αυτό είναι λάθος που γράφει 1781. Είναι το 1741. Τότε ο Θεοφάνης, ο μοναχός που ήταν ήταν ο αρχιεπίσκοπος. Εδώ, αρχιεπίσκοπος. Εκεί σταμάτα. Εδώ από κάτω έχει δεύτερη επιγραφή, αλλά δεν ξέρουμε τι γράφει από κάτω. Ναι. Εδώ βλέπεις, είναι καλόγερος από κάτω. Τι είναι? Καλόγερος, είναι όλοι καλόγερος. Έχει γεωγραφία σου λέει. Παλιά οι αγιογραφίες, άκου να σου πω, τις κάνανε μέχρι κάτω. Το 1200 και μετά η Ιερά Συνούζη, το 1400, δεν θυμάμαι ακριβώς μουσικό ψέματα, απαγορευόταν να κάνεις εικόνα κάτω από τα σκέλια. Ναι. Γι' αυτό λέγεται ποδιά. Κουβεντιά. Ποδιά. Μαμά. Ποδιά. Από εδώ, το όνομά σου. Τι μιλάς. Ιωάννα. Ιωάννα. Εδώ θέλω να δώσεις πάλι. Παπαδημήτρη, φέρει λίγο το κλειδί σας. Ανοιχτό είναι. Μισό λεπτό. Εδώ έχουμε τη δεύτερη αγιογραφία. Είναι η πρώτη, δεύτερη, τρίτη. Εδώ είναι ο Άγιος Αθανάσιος. Είναι ο Άγιος Αθανάσιος μετεωρίτης. Μοναχός, όχι ιερομόναχος. Ο ιερομόναχος λειτουργεί. Ο μοναχός δεν λειτουργεί, είναι απλός μοναχός. Και ήταν καλήφωνος. Γράφει εκεί, της Ιεράς Μονής Ταύτης. Εδώ ήταν μοναστήρι. Ωραία. Ναι, και μετά από εδώ έφυγε και ήταν στο Άγιο Όρος. Από το Άγιο Όρος πήγε στη Βέρεια και τη Βέρεια. Εντάξει, διάμεσα μπορεί να σταμάτησε και τη Θεσσαλονίκη να μάθει. Ναι. Πάντως πέρασε και από εδώ για λίγο διάστημα, τον έχουν αγιογραφήσει εδώ. Και από κάτω, άμα δεις εδώ, είναι το στασίτο εδώ. Εδώ από κάτω, σε αυτή δίπλα, προσκυνά την Παναγία εδώ. Είναι η ένθονη η Παναγία εκεί. Βλέπεις το πόδι και το κόκκινο. Και είναι το φουστάνι της Παναγίας. Όλο αυτό, από κάτω είναι η Παναγία. Πατάει συθρόνο, ένθονη. Για γεωγραφίες. Κατάλαβες. Έλα από εδώ. Έλα από εδώ. Κάνει να μπω μέσα πάλι. Ναι, Τώρα δεν κάνει τώρα. Κάνει. Έλα τώρα. Θα κάνω zoom. Εδώ, μία γεωγραφία, 2, 3. Βλέπεις, εδώ είναι βυζαντινές αυτές οι εικόνες. Το προσκυνητάρι με εικόνα να τα φέρουν μαρά. Όχι, θα βάλετε μέσα, είναι όπως είναι μέσα. Εδώ πάνω, δεν ξέρουμε ποιος Άγιος είναι. Εδώ είναι ο Άγιος Κωνσταντίνος, είναι 3 αγιογραφίες. Και εδώ είναι μαρμάρινο κολονάκι από παράθυρα, από αρχαίο ναό. Ήταν πάνω σε αρχαίο ναό. Ναι, πάνω σε αρχαίο ναό χτίστηκε. Ναι. Το 400 υπάρχει τρίγλυτη βασιλική γύρω-γύρω. Και το 1004 έγινε αυτή η εκκλησία εδώ. Και στο βοναλάκι πάνω του Νογλά που λέμε υπάρχει κάστρο, είναι τα θεμέλια γύρω-γύρω φαίνονται. Ωραία. Και εδώ ήταν πολλά χωριά και ήταν και πολιτεία μεγάλη εδώ. Εγώ ήταν Μονδέα και έχει πάρα πολλά αρχαία νομίσματα. Εμείς είχαμε χωράφια από κάτω και βρίσκαμε ήλινα. Νερό δεν Ο πατέρας μου και δεν μέσα δεν είχε τίποτα. δεν είχαν. Λίρες. Τα βάζανε στην άκρη για πέτες. Ποιο? Αυτό. Και η μαλλιά έλεγε 3 μέτρα άνθρωποι και έπεφταν και σκοτώνονταν. Αυτός ήταν ο θάνατος, λέει.